Τι πιστεύεις ότι αξίζει περισσότερο, 100.000 followers που δεν αγοράζουν τίποτα ή 1.000 followers που αγοράζουν τα πάντα? Η ίδια η ερώτηση απαντάει στην ερώτηση που κάνει. Είναι ξεκάθαρο ότι θέλεις ποιοτικό κοινό να σε ακολουθάει. Το ποιοτικό κοινό σημαίνει ότι είναι ένα κοινό το οποίο ενδιαφέρεται για το προϊόν σου, ενδιαφέρεται για την υπηρεσία σου και έχει και την οικονομική δυνατότητα να μπορέσει να αποκτήσει αυτά που προωθείς. Και αυτό το βλέπεις ξεκάθαρα από διάφορα brands ή και influencers οι οποίοι πάει και αγοράζουν followers. Και κάθε φορά που έρχεται μια εταιρεία και μας ρωτάει αν έχει νόημα να αγοράσω followers, εμείς είμαστε κάθετοι σε αυτό. Γιατί εκτός ότι επηρεάζει αλγοριθμικά, δηλαδή το Instagram, το Facebook, το TikTok, ξέρει ότι αυτός ο λογαριασμός έχει αγορασμένους followers. Το κοινό δεν έχει καμία σχέση με αυτό που προωθείς εσύ. Και πολλοί νομίζουν ότι και έχουν την ψευδαίσθηση στην ουσία ότι απλά να αγοράσουμε followers για να δείχνει ότι το κανάλι μας έχει πολλούς. Αλλά όταν μπαίνει πλέον ο κόσμος είναι ψηλιασμένος. Όταν μπαίνει και βλέπει ότι το συγκεκριμένο brand, το συγκεκριμένο κανάλι έχει 100.000 followers, αλλά βλέπει οργανικά, ας πούμε, σε όλες τις δημοσιεύσεις που κάνει ότι οι δημοσιεύσεις πηγαίνουν 100 προβολές και 1.000 προβολές, τότε καταλαβαίνει ότι υπάρχει μια αναξιοπιστία. Και αυτή η αναξιοπιστία μεταφέρεται και στην εμπιστοσύνη απέναντι στο ίδιο το brand. Οπότε θέλουμε να χτίζουμε πάνω σε σωστές και γερές βάσεις. Θέλουμε δηλαδή να δημιουργούμε και να ελκύουμε το κοινό που θέλει να μας ακολουθάει. Και αυτό το κοινό είναι στατιστικά οι μελλοντικοί μας πελάτες.